Σε συνέντευξή του, ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος ανέφερε ότι οι δημόσιες συντάξεις δεν θα μπορούν να καλυφθούν τα επόμενα έτη και θα πρέπει να στραφούμε σε ιδιωτική συνταξιοδότηση. Είτε συμβεί αυτό είτε όχι, εγείρε ένα σημαντικό ερώτημα. Αν θέλεις μεγαλύτερη οικονομική ασφάλεια στη συνταξιοδότηση, πόση από αυτή θα χτίσεις μόνος σου? Γι' αυτόν τον λόγο μου αρέσει να επενδύω τακτικά αντί να περιμένω την κατάλληλη στιγμή. Η Freedom 24 μου επιτρέπει να ρυθμίζω επαναλαμβανόμενες επενδύσεις, ώστε ένα σταθερό ποσό να επενδύεται αυτόματα σε πραγματικά ETF, χωρίς κρυφές χρεώσεις και με μηδενική προμήθεια συναλλαγών. Με βοηθάει να μένω συνεπής χωρίς να χρειάζεται να παίρνω την ίδια απόφαση κάθε μήνα. Μην περιμένεις γιατί τα χρόνια περνάνε. Αν θέλεις και εσύ να εξερευνήσεις αυτή την προσέγγιση, ο σύνδεσμος σε περιμένει στο προφίλ μου. Και να θυμάσαι, όλες οι επενδύσεις ενέχουν ρίσκο.